Εγκαινιάστηκε στο Ηράκλειο το πολυιατρείο της Ομοσπονδίας Αυτοδιαχειριζόμενων Ταμείων Υγείας Ελλάδος. Το δεύτερο που βρίσκεται εκτός Αθηνών και Θεσσαλονίκης μετά την Πάτρα. Το πολυιατρείο θα εξυπηρετεί τους ασφαλισμένους στο Ταμείο των Εργαζομένων στην Τράπεζα της Ελλάδας, στην Εθνική Τράπεζα, αλλά και των εργαζομένων στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Το ιατρείο είναι στην Οδό Παπανδρέου 15. Είναι χώρος που ανήκει στην Ομοσπονδία Αυτοδιαχειριζόμενων Ταμείων. Έχει αυτή τη στιγμή παθολόγο, καρδιολόγο, οδοντίατρο. Οι ασφαλισμένοι των αυτοδιαχειριζόμενων ταμείων θα έχουν τη δυνατότητα να εξετάζονται δωρεάν από παθολόγο και καρδιολόγο και θα έχουν πρόσβαση στην οδοντιατρική περίθαλψη του πολυιατρείου. Το πολυιατρείο βρίσκεται στη Λεωφόρο Ανδρέα Παπανδρέου και στόχος είναι το επόμενο διάστημα να στελεχωθεί και με άλλες ειδικότητες γιατρών. Μετά από 22 χρόνια είχαμε ιδρύσει ένα πολυιατρείο στην Πάτρα και μετά από 22 χρόνια από την Πάτρα είμαστε στην ευτυχή θέση να ιδρύσουμε ένα πολυιατρείο και στο Ηράκλειο, στην πόλη σας, στο Ηράκλειο της Κρήτης. Θα εξυπηρετεί όλους τους ασφαλισμένους τόσο του νομού Ηρακλείου όσο και των άλλων νομών, καθώς και τα παιδιά και συγγενείς οι οποίοι θα επισκέπτονται την Κρήτη ασφαλισμένοι μας.